Όπως μας λέει ο Γκέτε και στο μέλλον. Μία γυναίκα μπορεί να γεννηθεί πιο ωραία. Εδώ, για να κατανοήσουμε αυτό το σημείο, θα πρέπει πάλι να σκεφτούμε κάτι άλλο. Τι? Πώς ήταν αυτή η Ελένη? Για να πούμε ότι είναι η γυναίκα η αξεπέραστη ομορφιά. Ήταν ψηλή, ήταν λιγνή, ήταν καμαροφρίδα, είχε ψηλό λαιμό, είχε ωραίες κνήμες, τη μέση, τα στήθη της. Ήταν πλούσιο το στήθος της, με το βαθύ στιθόδεσμο, τον ήλιο στα μαλλιά, θα πει ο Σεφέρης στη δική του Ελένη. Ρούσα ήταν τα κινήματά της, τα μάτια της, πώς ήταν, γαλανά, μαύρα. Κοιτάξτε, κανένα από αυτά τα στοιχεία δεν μας δίνει κανένα συγκεκριμένο φυσιογνωμικό χαρακτηριστικό. Τι σημαίνει αυτό? Εδώ είναι η επίνοια και η εφεύρεση του Ομήρου. Την άφησε την Ελένη να την πλάσει ο καθένας μας όπως θέλει και όσο μπορεί και όπου μπορεί και φτάνει με τη φαντασία του. Διότι αν μου έλεγε ότι είχε μεγάλα στήθη θα έλεγα, ξέρεις, εμένα μου αρέσουν οι μικροβίζες. Αν μου έλεγε ότι είναι ξανθιά, η Μέριλιν Μονρόε να πούμε, θα έλεγα, ξέρεις, εμένα μου αρέσει η Ρόμι Σνάιντερ που είναι καστανή. Αν μου έλεγε τούτο εκείνο, περιόριζε δηλαδή την ομορφιά. Καταλάβατε? Την περιόριζε, την έκανε πεπερασμένη, που σημαίνει ότι της αφαιρούσε το στοιχείο του απείρου. Ενώ τώρα, έτσι όπως την έδωσε, η Ελένη είναι το σύμβολο που έχουμε, η ιδέα που έχουμε, η αισθητική καλλιέργεια σε τελική ανάλυση που έχει ο καθένας μας, που τον οδηγεί πού για την ομορφιά. Για να το πούμε πολύ απλά, θα σας θυμίσω ένα στίχο, ένα ωραίο στίχο του Ναζίμ Χικμέτ, του ωραίου αυτού Τούρκου, να υψωνόμαστε πάνω από σοβινιστικές μερικότητες, που λέει σε ένα τραγούδι του, οι πιο ωραίοι έρωτες είναι εκείνοι που δεν ζήσαμε. Αυτό το πράγμα κάνει ο Όμηρος εδώ. Είναι εκείνο που δεν μιλάμε για κορυφές πια, είναι μια ακραία μορφή ομορφιάς, μιλάμε για ύψος και στο ύψος δεν βρίσκουμε άκρη. Ανοιγόμαστε σε μια άπειρη διάσταση. Είναι δηλαδή μια εφεύρεση, ένα τρίκ αν θέλετε, που επινόησε ο Όμηρος, αν και είναι συνηθισμένο και για άλλες μορφές αυτό, αλλά χαρακτηριστικά με την Ελένη, που προεξοφλεί ότι και στο μέλλον δεν θα γεννηθεί γυναίκα καλύτερη από την Ελένη.